Είμαι Στέλλα Ιμπελιά, είμαι πρόεδρος της οικογένειας Ουράνιο Τόξο, συλλογικότητα που αφορά ΛΟΑΤΚΙ Πλάς γονείς, δηλαδή ΛΟΑΤΚΙ Πλάς ανθρώπους που έχουμε παιδιά ή που επιθυμούμε να γίνουμε γονείς και να αποκτήσουμε παιδιά. Είμαι νηπιαγωγός, τα παιδιά μου είναι ο Γιάννης και ο Αντώνης. Το 2015 ήταν όλα πολύ κρυμμένα, όλα πολύ μυστικά, όλα πολύ θαμμένα. Δεν ήταν εύκολο να υποστηρίξει το, ξέρω εγώ και η σύντροφός μου και τα παιδιά μας. Από το 2015 και μετά άρχισε λίγο να ανοίγεται η ντουλάπα και να βγαίνουν από μέσα διάφορες οικογενειακές ιστορίες που πριν ήταν τελείως μέσα στην ντουλάπα. Και νομίζω ότι και το μεγάλο baby boom έγινε πολύ αργότερα, δηλαδή άρχισαν πολύ περισσότεροι άνθρωποι βλέποντας ότι υπάρχουν γονείς, όχι τόσο στην Ελλάδα όσο σε όλο τον κόσμο, μπαίνανε και εκείνες τη διαδικασία ότι ναι, αφού μπορούμε γιατί όχι, και φτάσαμε σήμερα να είναι μια πιθανότητα για κάθε ΛΟΑΤΚΙ Πλάς άτομο, αν έχει άλλα ζητήματα λυμμένα, το οικονομικό κυρίως που εμποδίζει γενικότερα, όχι μόνο τους ΛΟΑΤΚΙ Πλάς, όλους τους ανθρώπους να μπουν στη γονεϊκότητα, γιατί άμα δεν έχεις να φας από μόνος σου, δεν μπορείς να πεις ότι θα ταΐσω κάποιο παιδί. Το να μπορείς να μεγαλώσεις ένα παιδί σημαίνει ότι έχεις προνόμια. Σημαίνει ότι έχεις να τον ντύσεις, έχεις να τον ταΐσεις, έχεις να του παρέξεις τη βάση της πυραμίδας του Μάσλοου. Το άρθρο 7 του σχεδίου νόμου έγινε δεκτό κατά πλειοψηφία. Γέλια, αγκαλιές, χειροκροτήματα, δάκρυα χαράς. Δεκάδες άνθρωποι συγκεντρώθηκαν χθες βράδυ έξω από τη Βουλή την ώρα της ψήφισης του νομοσχεδίου, κρατώντας σημαίες του ουράνιου τόξου, πανηγύριζαν και τραγουδούσαν. Σε σχέση με τις νομοθεσίες δεν έχω νιώσει ακόμα ότι μπορούμε οι λεσβείες, οι γκέι, οι άντρες, ξέρω εγώ, οι τρανς άνθρωποι να είμαστε ισότιμα γονείς με τους straight ανθρώπους. Δεν το έχω βιώσει αυτό ακόμα, δεν το νιώθω. Και αυτό γιατί στην πράξη δεν υπάρχει αυτή η ισονομία. It leaves outside many important aspects of LGBTQI rights. LGBTQI parenting is not fully recognized, or at least is not equally recognized as in heterosexual families, and also trans rights are completely left outside, and also trans parenting. Έχουμε δικαιώματα πια, δηλαδή μετά την διαδικασία του 24 που ψηφίστηκε αυτό που λέμε ισότητα στο γάμο, που δεν είναι ακριβώς ισότητα στο γάμο, είναι περίπου ισότητα στο γάμο, είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Παρά το ότι ήταν μεγάλη τομή, έχει αφήσει πολλά κομμάτια άλυτα. Το πρώτο και βασικό κομμάτι είναι ότι δεν δημιουργεί αυτομάτως συγγένεια ή ύπαρξη γάμου στα παιδιά τα δικά μας που έρχονται στον κόσμο, δηλαδή ένα ετερόφιλο ζευγάρι που θα κάνουν ένα παιδί όντας σε σχέση γάμου, αυτό το παιδί θα έχει δύο γονείς από την αρχή. Τελεία. Στα δικά μας τα ζευγάρια αυτό δεν συμβαίνει. Το παιδί θα γεννηθεί, θα είναι παιδί ενός γονέα, με όλες τις συνέπειες που έχει αυτό και με όλη την επισφάλεια που φέρει η μονογονεϊκότητα, μέχρι να γίνει μια διαδικασία που είναι δικαστική, που απαιτεί κοινωνικούς λειτουργούς, για να καταλήξει κάποια στιγμή να έχει και τους δύο γονείς του και την ασφάλεια των δύο γονιών. Η διαδικασία αυτή είναι καθαρά η τεκνοθεσία του παιδιού του συντρόφου. Δεν δημιουργείται δηλαδή σχέση συγγένειας από την αρχή. Αυτό είναι ένα κομμάτι προβληματικό. Η καθημερινότητά μας, να ξέρετε, δεν διαφέρει και πολύ από την καθημερινότητα οποιασδήποτε άλλης οικογένειας. Τρέχουμε με τα παιδιά μας να τα πάμε στα σχολεία τους, να πάμε στις δραστηριότητες τους, όταν έχουν πυρετό να ξενυχτήσουμε δίπλα τους. Μην φανταστείτε ότι κάνουμε κάτι άλλο από ό,τι κάνει κάθε γονιός στο σπίτι του. Απλώς αυτό δεν μπορεί να το αντιληφθεί κανείς. Και όταν ξαφνικά σου αρνείται το σύστημα
αυτή την καθημερινότητα, όταν γίνεται, ας πούμε, έτυχε κάποια στιγμή να είναι τα δύο μου παιδιά σε δύο διαφορετικά νοσοκομεία εξαιτίας της εφημερίας, και η σύντροφός μου που ήταν στο ένα νοσοκομείο συνέχεια της λέγανε «Ποια είσαι εσύ, τι θες εδώ?» Τα ζευγάρια που είχαν σύμφωνο των γυναικών δεν μπορούσαν να προσφύγουν στην υποβοηθούμενη, γιατί ο νόμος μιλούσε μόνο για γυναίκες ελεύθερες σε σχέση γάμου ή σε οποιαδήποτε άλλου είδους σχέση με κάποιον άντρα, όχι για ζευγάρια γυναικών. Επομένως, λύθηκε κάπως με αυτή την ερμηνεία του νόμου από το Συμβούλιο, τέλος πάντων, της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, ότι μπορούν να προσφύγουν τα ομόφυλα ζευγάρια, αναγνωρίζοντας ότι το παιδί που θα προκύψει δεν θα έχει ένομη σχέση, δεν θα έχει σχέση συγγένειας και με τη δεύτερη γυναίκα, ότι αυτό θα εξελιχθεί μετά. Ένα άλλο προβληματικό κομμάτι είναι ότι ακριβώς επειδή είναι έτσι φτιαχμένος ο νόμος για την υποβοηθούμενη, πατριαρχικό θα τον έλεγα εγώ, βοηθάει μόνο γυναίκες με πρόβλημα υπογονιμότητας. Αυτό είναι καθαρή διάκριση λόγω φύλου και δεν μιλάω μόνο για τους γκέι άντρες ή τέλος πάντων για τους τρανς ανθρώπους ή οποιοδήποτε άλλους. Και ένας ή straight άντρας που θα ήθελε ως μονογονέας να μπει σε αυτή τη διαδικασία, επίσης βιώνει την ίδια διάκριση. Δεν το επιτρέπεται να λειτουργήσει μέσα από ένα τέτοιο πλαίσιο και δεν το καταλαβαίνω αυτό. Που λέει, ας πούμε, ότι αυτές που είναι υπεύθυνες για την αναπαραγωγή είναι γυναίκες και ότι οι άντρες δεν είναι ικανοί να είναι γονείς ή τέλος πάντων δεν θα μπορούσαν να τα καταφέρουν εξίσου καλά. Είναι αυτό που ακούμε συχνά. Δεν μας νοιάζει τι κάνουν οι άνθρωποι στο κρεβάτι τους. Εδώ τώρα δεν μιλάμε για το τι κάνουμε στο κρεβάτι μας, γιατί αυτό που κάνουμε στο κρεβάτι μας μπορούμε να το κάνουμε και χωρίς σύμφωνο. Και χωρίς την άδεια του κράτους. Μας ενδιαφέρει πώς μπορούμε να είμαστε ίσοι απέναντι στον νόμο, όπως το ζητάει το Σύνταγμα της χώρας μας. Διότι, ξέρετε, και εγώ είμαι Ελληνίδα φορολογούμενη πολίτης, τους ίδιους φόρους πληρώνω με τη μάνα του Συλλόγου Πολυτέκνων που σας έλεγα πριν, αλλά εγώ νοούμε λιγότερο μάνα. Επίσης με το κομμάτι της γονεϊκότητας των τρανς ανθρώπων έχει και εκεί ένα κενό, γιατί δεν υπάρχει τροποποίηση τέτοια του νόμου που να επιτρέπει αλλαγή εγγράφων στα έγγραφα των παιδιών των τρανς ανθρώπων. Οπότε ο τρανς άνθρωπος μπαίνει σε μια διαδικασία να διαλέξει ανάμεσα στην οικογενειακή του κατάσταση και στο αν θα φαίνεται ότι είναι γονιός του παιδιού του στα έγγραφα του παιδιού του ή αν θα έχει έγγραφα που να πιστοποιούν τη δική του ταυτότητα φύλου. Δηλαδή είναι περίπλοκο ακόμα και εκεί. Χωρίς να θέλω να το αποαξιώσω και να πω ότι δεν ήταν σημαντικό, γιατί χωρίς αυτή την ελπίδα τα παιδιά μας θα συνέχιζαν να ζουν σε μια τρελή επισφάλεια. Τώρα τουλάχιστον, παρότι δεν έχουμε ακόμα ένομα αποτελέσματα, εκτός από αναγνωρίσεις πιστοποιητικών ξένων κρατών, όπου είχαν έρθει στη χώρα με γονείς ίδιου φύλου τα πιστοποιητικά και έγινε μετεγγραφή τους, θεωρώ ότι ήταν ένα αρκετά μεγάλο και σημαντικό βήμα για την ασφάλεια ακριβώς των παιδιών. Είναι πολύ σημαντικό που δεν έχουμε σε αυτή τη χώρα ακόμα ολοκληρωμένη σεξουαλική συμπεριληπτική εκπαίδευση ως αυτόνομο γνωστικό αντικείμενο. Αυτό είναι πολύ προβληματικό. Όλα αυτά τα πράγματα που θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε τα παιδιά μας και να τα προστατεύσουμε και να μάθουν για το σώμα τους και να μάθουν για τις ανθρώπινες σχέσεις και να δούμε να μπορεί ένα παιδί να μην μπαίνει σε διαδικασία επειδή βιώνει bullying, το 13χρονο να αυτοκτονεί, γιατί κανένας δεν του είπε ότι ξέρεις δεν θα είναι έτσι όλη σου η ζωή, γιατί κανένας δεν του είπε ότι μπορεί να γίνουν τα πράγματα καλύτερα.
γιατί όλα αυτά που βιώνει δεν είχε με ποιον να τα συζητήσει, δεν είχε υποστηρικτικό περιβάλλον ενδεχομένως. Νομίζω ότι εκεί πρέπει να ρίξουμε το βλέμμα μας. Η ανθρώπινη ποικιλότητα είναι πλούτος, ότι δεν είναι πρόβλημα.